Ονομάζομαι Άννα Κεραυνού. Σπούδασα βιολογία στο Πανεπιστήμιο Πατρών και μετέπειτα ακολούθησα μεταπτυχιακές σπουδές στην Αγγλία με αντικείμενο Cancer Cell and Molecular Biology και στη συνέχεια ολοκλήρωσα τις σπουδές μου στη μεταπτυχιακή σχολή του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου με την απόκτηση διδακτορικού. Σήμερα εργάζομαι ως Associate Scientist στο τμήμα Καρδιακής Γενετικής. Η ομάδα μας ερευνητικά ασχολείται με την ανακάλυψη βιοδεικτών για τα νευρίσματα ανεμούσας κορακικής αορτής. Το ενδιαφέρον μου για την επιστήμη ξεκίνησε αρχικά με το σχολείο, που ήταν η πρώτη επαφή με το μάθημα της επιστήμης και ακολούθως με το μάθημα της βιολογίας. Γενικότερα η επιστήμη δημιουργεί λύσεις για την καθημερινή ζωή και δίνει απαντήσεις στα μεγάλα και μυστήρια ερωτήματα της ζωής. Έχει συγκεκριμένο ρόλο και επίκαιρες λειτουργίες προς όφελος της κοινωνίας μας. Και συγκεκριμένα η δίψα της περιέργειας για την πολυπλοκότητα του ανθρώπινου οργανισμού, καθώς επίσης και η έντονη διάθεση της προσφοράς για την αντιμετώπιση ασθενειών και του ανθρώπινου πόνου, ήταν αυτά που με ενέπνευσαν στο να ασχοληθώ μεταγενέστερα και εις βάθος με τον τομέα της βιολογίας. Οι δυσκολίες σαφώς υπάρχουν καθ' όλη τη σταδιοδρομία, τόσο και κατά τη διάρκεια των σπουδών, αλλά και μεταγενέστερα επαγγελματικά, ειδικά στον τομέα της έρευνας, στο πειραματικό κομμάτι, όπου πάντα δεν έχεις το εύκολα το αποτέλεσμα που επιθυμείς, χρειάζεται πολύς χρόνος και κόπος, αλλά ακόμα και μέσα από αυτές τις δυσκολίες και την απογοήτευση καταφέρνεις να πάρεις κάτι καινούριο, μαθαίνεις και μετουσιώνεις αυτή την νέα γνώση που αποκτάς και την εφαρμόζεις μεταγενέστερα στη ζωή σου. Κάθε κορίτσι πρέπει να μπορεί να επιλέγει ελεύθερα μαθήματα, κλάδων και κατεύθυνση σπουδών χωρίς οποιασδήποτε προκαταλήψεις, στερεότυπα ή λανθασμένες αντιλήψεις. Η γεφύρωση του χάσματος των φύλων είναι μεγάλη σημασία για τον τομέα της επιστήμης, έτσι ώστε να επιτευχθεί μέσα από αυτόν η καινοτομία και η ανάπτυξη της έρευνας. Οι γυναίκες έχουν πολλά να προσφέρουν στον τομέα της επιστήμης και μπορούν, αλλά είναι και ικανές, να αντιμετωπίσουν τις σύγχρονες προκλήσεις και να γίνουν η αλλαγή που ο κόσμος μας χρειάζεται.